Πάμε στο επόμενο. Θα περάσει το επόμενο. Πάμε σε Ζενεβιέβ που αποκάλυψε στην εκπομπή Μαμάδες. Ότι είναι μια πολύ ζηλιάρη γυναίκα. Έχει κάνει τα πάντα για τη ζηλιά. Έχει κλωτσίσει τον σύντροφό τη κάτω από το τραπέζι. Έχει ψάξει κινητά. Έχει κάνει πολλά. Βία είναι, αυτό είναι βία. Έτσι, μια μικρή κλωτσιά. Θα μας πεις και εσύ τι έχεις κάνει. Δεν μπορεί εσύ να είσαι τόσο αγία. Κάτι θα έχεις κάνει. Σκέψου. Το γνωρίζεις και λες, αυτός είναι δικός μου. Ναι, κατευθείαν από την πρώτη μέρα. Στους τρεις μήνες μείναμε μαζί. Και το είπε και αυτός φυσικά για σένα. Ναι, λίγο πιο πριν. Ήταν έτσι. Ζήλια. Ζήλια πολύ. Και εγώ ζήλευα και δεν έκρυβα και ποτέ τύπου έχει φάει κλωτσιά κάτω από το τραπέζι, ότι τη κοιτάει παραπάνω από ό,τι πρέπει, του έχω πάρει το κινητό. Τα έχω κάνει όλα αυτά τα ξεφτιλίκια. Υπέρο. Δεν είχα πρόβλημα. Δηλαδή, έχουμε πάει σε πάρτι στο Παρίσι και έχουμε μπει χέρι-χέρι. Και έχει σκάσει τύπησα από την άλλη πλευρά του μαγαζιού και έχει πέσει αγκαλιά επάνω του. Και είμαι εγώ. Αγκαλιά επάνω του. Σκουντά. Βασίλης, έλα, Βασίλης, κι είμαι εγώ. Έλα, κοπαλιά. Mine. Mine, yours. Εμένα πιο πολύ με κόλλησε αυτό που φορούσε η Τζέννη Θεονά. Μες στο δάσος, στον καναπέ, με όλο αυτό το πολύ θεατράλε. Γιατί με ρεσπέρι γι' αυτό. Είναι ό,τι πιο κανονικό. Ναι, απλώς. Να κρατήσεις εκεί που βγάζω τα σκυλιά βόλτα στο δάσος. Ναι, ναι, και να φοράω τούλια. Εγώ το αγοράζω. Πριν δεν βαρεθήκαμε με την κυρία Κατσαφάδου και την κυρία Σολομού στα μαύρα. Ορίστε, εδώ πέρα έχουμε μια άλλη πρόταση. Πάμε και στην ουσία τότε. Επίσης, ο άντρας της Ζενεβιέβ, ο Βασίλης Καρύδης, είναι πολύ χαμηλών τόνων, παιδί. Δηλαδή, δεν έχει πάρει περίπτωση να τους έχει δώσει δικαιώματα. Είναι Ζενεβιέβ μόνη της. Μην μιλήσεις, Βασίλη, είμαι εγώ. Να σου πω, στείλτες αυτό. Όχι, όχι, εγώ θέλω έναν άλλο να μου πει. Για ζήλια. Όχι, δεν έχω κλωτσίσει. Ναι, αλλά τι έχεις κάνει. Έχω κάνει άλλα, δηλαδή πολύ παλιά. Ψυχολογική βία. Πολύ παλιά. Όχι, όχι, όχι. Που λεκτική. Ήτανε, όχι, όχι, που παίζανε μηνύματα, βλέμματα σε ένα μαγαζί που εγώ ήμουνα και παντρεμένη, έτσι. Δεν ήμουνα έτσι απλά, απλά. Λοιπόν, και έβλεπα και μία κυρία και έβλεπα και το σύζυγό μου να δίνει. Είχα πάει, είχα σηκωθεί και τους είχα συστήσει. Oh, λέω, και εκείνη η κυρία συνοδευόταν και λέω, να σας πω κάτι, να σας συστήσω. Ο κύριος Στάρε, και ήταν και αυτή το όνομά σας, σύζυγο, βέβαια, το όνομά σας, λέω, ορίστε, μιλήστε. Κατέληξε κάπου αυτό. Είναι πλέον μαζί. Σε καυγά. Αν κατέληξε όλο το σχήμα. Δεν κάνω καυγάδες, εγώ κάνω δηλώσεις. Α, ωραία. Και άλλη μια φορά... Εγώ νομίζω ότι στους άντρες αρέσουν και καυγάδες με τη ζήλια. Δηλαδή, δηλώσεις σου βγάζουν πολύ ανωτερότητα. Σου λέει, διεκδίκησέ με ωραία, παραδοσιακά, ορθόδοξα. Κοίταξε, όχι, τέτοια πράγματα, κλωτσιές και τέτοια δεν έχω κάνει. Δεν μπορώ, δεν κάνω. Δεν έχεις πάσει τίποτα στο σπίτι ποτέ. Να θυμηθώ. Εντάξει, κάτι υλικά, κάποιες υλικές ζημιές υπήρξαν, αλλά εντάξει, τα μαζέψαμε. Εντάξει, ποιος δεν έχει τσακωθεί τώρα, έλα ναι, τώρα. Ναι, γιατί μου λες κάνεις δηλώσεις μόνο. Όχι, και δηλώσεις κάνω. Οι δηλώσεις μερικές φορές είναι χειρότερες από τις κλωτσιές. Μα γι' αυτό είναι καλύτερα να κάνεις το άλλο, γιατί είναι πιο light. Τον κάνεις τον άλλο τρελό.